και γίνονται ακόμη πιο εκδηλωτικοί οι οπαδοί του, όπως το ίδιο βεβαίως εκδηλωτικότατη είναι και οι οπαδοί της Ομόνοιας. Δεν αφήνει το Καρίμ να εκτελέσει ο κύριος Γερασίμου και πάει για παρατηρήσεις. Να δούμε σε ποιον. Είναι ο Κόσλε, είναι ο Πάιβα, είναι αρκετοί. Απευθύνεται σε πολλούς εν πάση περιπτώσει. Μεχτή Καρίμ εκτελεί. Σινού δεν μπορεί, έρχεται από πίσω και σκοράρει ο Μουστάκας. 1-0 ανοίγει το σκόρο ο Απόλλωνας στο 7ο λεπτό με τον Περικλή Μουστάκα, ο οποίος είχε σκοράρει και στο παιχνίδι με το ΑΠΟΕΛ εδώ στο Γασιπί. Και περίπου με τον ίδιο τρόπο είχε σκοράρει. Ο νεαρός λοιπόν, ο 22χρονος αμυντικός του Απόλλωνα που προωθείται στις στιμένες φάσεις, καταφέρνει να εκμεταλλευτεί ένα κενό στο δεύτερο δοκάρι της Ομόνοιας και να ανοίξει το σκορ. Ξαναβλέπουμε το κόρνερ από τον Καρίμ. Έβαλε το πόδι ο Μουστάκας, η μπάλα έμεινε κοντά του και πέρασε στα δίκτυα. Νωρίς λοιπόν ανοίγει το σκορ εδώ στο Γασιπί με γκολ από πλευράς Απόλλωνα, με σκόρερ το Περικλή Μουστάκα. Στο τρίτο του φετινό γκολ. Ενώ ξαναβλέπουμε και από μια άλλη κάμερα το γκολ. Κρύφτηκε πίσω ο Μουστάκας. Ο Απόλλωνας και να μην χάσει δεν χάνει και τα πάντα, γιατί είναι στην κορυφή. Με γνώση το αποτέλεσμα το χθεσινό, βλέπουμε κάπως συγκρατημένο, κάπως πιο συντηρητικό. Ο κύριος Στάνκε δεν θέλει να δεχθεί ένα δεύτερο τέρμα. Είναι στους σχεδιασμούς και η ισοπαλία πλέον, όπως εξέλιξε το παιχνίδι. Πίντο στο κόρνερ. Σινού βγαίνει, δεν βγαίνει, κεφαλιά πάνω στη γραμμή. Συνεχίζεται η φάση. Σόσιν γυρίζει έξω. Νέο λάθος από τον Σινού στο Ιμπαλιάς που έγινε. Στάγε με χαμόγελο αντιμετωπίζει τη φάση και χειροκρότημα. Εδώ ο Σινού δεν πήγε και έκανε την κεφαλιά ο Μερκής. Δεν έχει περάσει η μπάλα. Ξανά εδώ θα δούμε